Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Είναι η εκπομπή Take the Shot. Ακόμα μια τρίτη είμαστε εδώ πέρα με τον Άγγελο Δέτσι. Καλησπέρα και από μένα. Και με τον καταπληκτικό Δήμο Σκανιακό. Θα είστε να είστε καλά. Θα ευχηθούμε και βασικά στον αγαπητό Τρίφωνα Εννοείται. ο οποίος είναι άρρωστος. Να αναρρώσει πλήρως και να είναι πάλι κοντά μας. Για ακόμα μια εβδομάδα έχουμε συγκεκριμένα θέματα που έχουμε εντοπίσει και θέλουμε να αναλύσουμε. Θα ξεκινήσουμε από την ιστορική υπόθεση της ΑΕΚ League Phase του Conference League στα Knockout. Αλλά νομίζω ότι να το πάρουμε από την αρχή, να ξεκινήσει εσύ να μας πεις. Σωστά. Να το πάρουμε από την αρχή καταρχάς από το καλοκαίρι. Από τα προκριματικά του Conference League. Μετά από μια χρονιά που εξελίχθηκε καταστροφική στο τέλος την περασμένη σεζόν για την ΑΕΚ. Πιστεύω ότι κανείς, όσοι το συζητάγαμε, όλος ο κόσμος δηλαδή, δεν πίστευε ότι θα φτάσει στο σημείο να ξεπεράσει αυτό το σκόπελο η ΑΕΚ, τον ευρωπαϊκό σκόπελο το καλοκαίρι. Ήταν μια μεγάλη διαδικασία που είχε και άγχος, αλλά είχε και έντονες συγκινήσεις θετικές στο τέλος της ημέρας. Ήταν τρεις προκριματικοί πάρα πολύ δύσκολοι, γιατί ουσιαστικά ο Νίκολιτς με την έλευσή του, μην το κρύβουμε, κακά τα ψέματα, δεν είχε και την απόλυτη στήριξη του κόσμου στην αρχή. Είχε έντονη αμφισβήτηση. Παρ' όλα αυτά, κατάφερε μετά από συζητήσεις με τον Χαβιέρ Μπάλτα, τον τεχνικό διευθυντή της ΑΕΚ, που ουσιαστικά ήταν αυτός που τον έφερε και τον έπεισε να έρθει στην ΑΕΚ, να χτίσει μια ομάδα με υπομονή στην αρχή του καλοκαιριού πάνω στο υπάρχον ρόστερ, χωρίς πολλές μεταγραφές. Παρ' όλα αυτά κατάφερε μέσα σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα να δέσει αυτή την ομάδα, την οποία φαινόταν ότι ήταν καταστροφική στους τελευταίους 7 αγώνες στα play-off, και να κάνει το ακατόρθωτο με παίχτες όπως ας πούμε ο Ρομπέρτο Περέιρα, οι οποίοι θα έλεγα ότι ήταν παίχτες οι οποίοι είχαν ακούσει πάρα πολλά την περασμένη σεζόν, με παίχτες όπως ο Λαμέλα, ο οποίος όλοι ξέρουμε πόσο μεγάλο όνομα θεωρούσαμε και πόση μεγάλη συμβολή θα είχε στο ρόστερ της ΑΕΚ όταν ήρθε. Παρ' όλα αυτά ο Νίκολιτς ήταν κατηγορηματικός από την αρχή και είπε ότι όποιον δει ότι δεν είναι στο πλαίσιο της ομάδας θα τεθεί εκτός από την αρχή. Ακριβώς όπως ο Γιόνσον. Απλά και αναφέρω το Λαμέλα γιατί ο Λαμέλα έδειξε μόνος του, χωρίς να πει κάτι ο Νίκολιτς, ότι ουσιαστικά δεν θέλει να είναι σε αυτό το σύνολο. Όταν είσαι στην προετοιμασία την καλοκαιρινή και δεν συμμετέχεις, είναι κάτι το οποίο δεν γίνεται να είναι ως αποτέλεσμα θέλησης. Είναι κάτι το οποίο φαίνεται ότι δεν το προσπαθείς. Όσο μάλλον όταν είσαι στο υψηλό συμβόλαιο. Σωστά. Πάνω από 2 εκατομμύρια. Οπότε ήταν κάτι το οποίο ο Νίκολιτς έβλεπε και δεν το ήθελε καθόλου. Αμέσως ήταν απόλυτος στο θέλω του και είναι ένα χαρακτηριστικό της, θα έλεγα, νοοτροπίας του, που μετέδωσε και στην ομάδα μετέπειτα. Με αυτά τα χαρακτηριστικά λοιπόν, με την ουσιαστικά απορρόφηση των κραδασμών των αποδυτηρίων, με την αφαίρεση παιχτών που ουσιαστικά βάζαν τον εαυτό τους πάνω από την ομάδα, ο Νίκολιτς κατάφερε να πάρει πάλι τον έλεγχο των αποδυτηρίων. Και με σωστές μεταγραφές το καλοκαίρι. Και με σωστές μεταγραφές σίγουρα. Απλά πιστεύω ότι το πρώτο διάστημα στους προκριματικούς, και πιστεύω ότι είναι το πιο σωστό που το κάνουν και οι περισσότεροι προπονητές που είναι καινούργιοι σε μια ομάδα, στηρίχτηκε πάνω στο υπάρχον ρόστερ και έδειξε ότι αυτό το ρόστερ το περσινό δεν ήταν τόσο κακό όσο είχε φανεί. Δηλαδή με παίχτες όπως ας πούμε, ο Στρακώσια, ο οποίος είχε ακούσει πάρα πολλά κι αυτός, ο Ρώτα, ο οποίος ήταν και αυτός στο στόχαστρο το τελευταίο διάστημα πέρσι. Ο Μάνταλος, ο οποίος βέβαια ο Μάνταλος, η αλήθεια είναι ότι από πέρσι είχε δείξει θετικά στοιχεία, ειδικά στο τέλος χρονιάς. Για αυτό και φέτος πήρε και ένα συμβόλαιο. Σωστά. Όχι ο Ρώτα. Ακριβώς. Και ο Ρώτα με διπλασιασμό αποδοχών. Παίχτες λοιπόν που ήταν πολύ σημαντικοί στο ρόστερ της ομάδας και βέβαια με προσθήκες. Και ο Περέιρα που έχουμε όταν παίζει κάποιες φορές. Και ο Περέιρα ακριβώς. Βλέπουμε τον Περέιρα, παρόλο που όλοι ξέραμε τον Περέιρα τα προηγούμενα χρόνια στην Ιταλία, ας πούμε, τι ποιότητα είχε. Βλέπουμε ότι στην ΑΕΚ δεν έχει τις ίδιες εντάσεις, τα ίδια τρεξίματα. Παρ' όλα αυτά, ο Νίκολιτς καταφέρνει μέσα από τη συνολική δουλειά να του βγάλει τα θετικά του στοιχεία στον αγωνιστικό χώρο. Έχει περάσει τα θέλω και τη φιλοσοφία του στους παίκτες. Ακριβώς. Παρ' όλα αυτά, τώρα στα προκριματικά, να επανέλθουμε στα προκριματικά, η ΑΕΚ στην αρχή δεν έδειχνε καλή εικόνα αγωνιστική, αλλά έδειχνε να έχει μέταλλο. Έδειχνε ότι παρόλο την μέτρια εικόνα της στον αγωνιστικό χώρο,
κατάφερνε να παίρνει αποτελέσματα και να προχωράει στις επόμενες φάσεις. Δείγμα του ότι ο Νίκολιτς είχε δώσει αυτοπεποίθηση στους παίκτες του. Και τη ποιότητα πιστεύω είναι ένα δείγμα αυτό. Και της ποιότητας σίγουρα. Απλά αυτό που είναι αξιοπερίεργο είναι πώς κατάφερε να δέσει αυτή την ομάδα, η οποία φαινόταν ότι πραγματικά ήταν σκορποχώρη στο τέλος της περασμένης σεζόν. Δηλαδή αναρωτιόμασταν όλοι πώς θα γίνει αυτή η ομάδα να ξαναβρεθεί στον ίδιο αγωνιστικό χώρο, αυτοί οι ίδιοι παίκτες. Και από τον Νίκολας που είναι 6 μήνες στην ομάδα, να Σωστά. είναι πρώτο στο πρωτάθλημα, να έχει προκληθεί στην τετράδα του League Phase του Conference League και να είναι στο κύπελο στις πρώτες θέσεις, δεν είναι απλό πράγμα. Ξεκίνησε από το δεύτερο προβληματικό. Δηλαδή δεν είναι ότι ξεκίνησε από τον τρίτο ή τα play-off, να είχε μόνο ένα μονοπάτι, μόνο μία ευκαιρία να μπει στην Ευρώπη. Έκανε 3 βήματα χωρίς να έχει όμως κανονάκι. Δηλαδή αν αποκλειόταν η ΑΕΚ θα ήταν εκτός Ευρώπης αυτή τη στιγμή. Οπότε ήταν κάτι πραγματικά σαν άθλος αυτό που κατάφερε ο Νίκολιτς. Και να πούμε σε αυτή την περίπτωση ότι η ΑΕΚ έκανε πολύ καλή δουλειά στο να έρθει ο Νίκολιτς στην ΑΕΚ, γιατί ο Νίκολιτς η προηγούμενη δουλειά ήταν στη Ρωσία, στην Τζέσσεκα Μόσχας, με την οποία έχει κατακτήσει και κύπελο την περασμένη σεζόν και ήταν και τρίτη στο πρωτάθλημα, με σκοπό να καταφέρει να πάρει πρωτάθλημα φέτος. Και κατάφερε παρόλα αυτά ο Χαβιέρ Ριμπάλτα και η διοίκηση της ΑΕΚ να τον φέρει στην Ελλάδα και στην Αθήνα. Και μάλιστα ο Νίκολιτς έδειξε πόσο πρόθυμος είναι να έρθει και που ουσιαστικά έβαλε και εκείνος ένα ποσό από την αποζημίωσή του για να φύγει από την ομάδα της ΕΣΕΚΑ. Είναι καταπληκτικό αυτό, δεν το βλέπουμε συχνά ο προπονητής να βγάζει από την τσέπη του λεφτά για να μπορέσει να αποδεσμευτεί από την νυν ομάδα του ώστε να μεταφερθεί σε άλλη. Είναι πολύ σπάνιο. Είναι νωρίς ακόμα, αλλά πιστεύω πως έτσι όπως πάνε τα πράγματα, αυτός θα αρνηθεί ο πραγματικός MVP στο τέλος της χρονιάς θα είναι ο Χαβιέρ Ριμπάλτα, πραγματικά. Αυτά που έχει κάνει το καλοκαίρι. Σίγουρα ας μην βιαζόμαστε, γιατί και οι ίδιοι οι άνθρωποι της ΑΕΚ λένε ότι όλο αυτό το project είναι στην αρχή, δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί όλο αυτό. Απλά σίγουρα ο Χαβιέρ Ριμπάλτα από την αρχή έχει δείξει ότι κάνει στοχευμένες κινήσεις, με πλάνο, που ακόμα και αν αποτύχουν κάποιες, βλέπουμε το τι στόχευση έχει κάθε κίνηση. Έχει σκοπό αυτό που κάνει, ό,τι κάνει. Ναι, όμως συγκεκριμένα έχει καταφέρει να γλιτώσει την ομάδα από πολύ βαριά συμβόλαια όπως του Μαρσιάλ, του Λαμέλα. Πραγματικά, ειδικά του Μαρσιάλ ήταν κάτι το οποίο δεν το περίμενε κανείς. Ουσιαστικά η ΑΕΚ, εκτός ότι αποφορτίστηκε από έναν παίχτη ο οποίος ήταν ξεκάθαρα διάφορος, για το Μαρσιάλ μιλάω. Λέμε με καταντήσει στο Μεξικό. Σωστά. Τον παρομοιάζουν με πόνο οι δημοσιογράφοι. Νομίζω πανηγυρίσανε και στην προπόνηση τον γκολ που έβαλε. Οπότε νομίζω ανεβαίνει σιγά σιγά. Θα βάλει κάποτε και ένα γκολ, δεν γίνεται. Πιστεύω πάντως ότι στην περίπτωση του Μαρσιάλ ήταν όχι απλά θαύμα, ήταν δεν ξέρω, κόλπο γκρόσο θα έλεγα εγώ, γιατί όχι μόνο τον αποδεσμεύτηκε από τον παίκτη αυτό η ΑΕΚ, αλλά πήρε και λεφτά. Δηλαδή πήρε γύρω στο 1,5 εκατομμύριο για έναν παίκτη ο οποίος δεν έπαιζε. Και αν έπαιζε ήταν σαν να μην έπαιζε. Οπότε ήταν κάτι το οποίο δεν το περίμενε κανείς σίγουρα. Και πρέπει να πούμε τα μεγάλα συγχαρητήρια στο Χαβιέρ Ριμπάλτα. Εντάξει, τώρα η αλήθεια είναι ότι ο Χαβιέρ Ριμπάλτα όταν είχε έρθει ήταν μεγάλος ενθουσιασμός από τον κόσμο της ΑΕΚ για την προϊστορία του. Να θυμίσουμε ότι ήταν στέλεχος στη Μαρσέη, σε σκάουτερ σε Manchester United, στη Zenit Αγίας Πετρούπολης, στη Juventus. Ήταν σε μεγάλες ομάδες στέλεχος. Μάλιστα τώρα που λέμε για scouting, έχει πάρει στην ΑΕΚ ουσιαστικά μαζί του και 2 συνεργάτες του από την Olympique Marseille τώρα τελευταία, τον Αντάμ Μαλφιτανό και μαζί με τον Αντάμ Μαλφιτανό έναν ακόμα συνεργάτη του, έναν Αλγερινό, ο οποίος ουσιαστικά εξειδικεύεται στα στατιστικά στοιχεία και στις μελέτες των παιχτών στον αγωνιστικό χώρο. Οπότε πιστεύω ότι ήταν σίγουρα αυτό που λες, συμφωνώ ότι ίσως αποδειχθεί κίνηση μάτια για την ΑΕΚ ο Χαβιέρ Ριμπάλτα, η απόκτηση του Χαβιέρ Ριμπάλτα ως τεχνικός διευθυντής. Παρ' όλα αυτά τίποτα δεν θεωρείται δεδομένο. Ακόμα και τώρα όπως πάει η κατάσταση, που ουσιαστικά εξελίσσεται ονειρικά θα έλεγα η χρονιά για την ΑΕΚ. Κανείς δεν θα περίμενε ότι θα φτάσει σε αυτό το επίπεδο η ΑΕΚ σήμερα ημέρα. Πιστεύω ότι πρέπει να περιμένουμε, να δούμε πώς θα εξελιχθεί το project, να έχουμε υπομονή, γιατί μπορεί να έρθουν και στραβά αποτελέσματα κάποια στιγμή. Όπως είπε και η καπνής αρχηγός της ΑΕΚ στο ποδόσφαιρο γυναικών, η ΑΕΚ είναι μια ομάδα που από εύκολα στην ισοστρέφεια. Οπότε πρέπει να το δούμε. Ακριβώς. Από όταν επιτυχία αποτελέσματα. Ουσιαστικά η ΑΕΚ έχει τρομερή ένωση όταν είναι όλα καλά
και όταν είναι άσχημα τα πράγματα εξελίσσεται σε αυτοκαταστροφική ομάδα. Έχει ιδιαίτερο χαρακτήρα αυτή η ομάδα. Εντάξει, τώρα η αλήθεια είναι ότι δεν μπορούμε να προδικάζουμε από τώρα ότι θα γίνει κάτι άσχημο ή ότι θα χαλάσει κάτι, αλλά το μόνο που πρέπει να ξέρει ο κόσμος είναι ότι πρέπει να έχει υπομονή. Γιατί αλλιώς, αν δεν έχει υπομονή, θα ζήσουμε πάλι τη μέρα της μαρμότας. Θα βλέπουμε η ομάδα να πηγαίνει ένα διάστημα καλά, μετά να έχει μια κάμψη, ο κόσμος να αντιδράει δικαίως, αδίκως, δεν ξέρω. Πάντως δεν γίνεται να αντιδράς, γίνεται απλά να αντιδράς μέχρι ενός σημείου. Να μην αντιδράς υπερβολικά και με σκοπό να βλάψεις την ομάδα. Εκεί είναι το κακό, το άσχημο πράγμα. Τώρα ο Νίκολιτς έχει προαναγγείλει ότι είναι ήδη το project αυτό στην αρχή. Έρχονται νέες μεταγραφές τώρα το Δεκέμβρη, τον Ιανουάριο, συγγνώμη. Να πάει το πιστεύω για να συνεχιστεί με το άλλο τρόπο σεζόν. Σωστά. Το έχει ουσιαστικά πει και εκείνος ανοιχτά και δημόσια. Επίσης, ένα καλό, χωρίς να θέλω να συγκρίνω τους δύο προπονητές, εννοείται αυτό. Και οι δύο ουσιαστικά μέχρι τώρα έχουν πετύχει τα μέγιστα σε όσον αφορά το τι είχαν αναλάβει. Ναι. Εννοώ για τον Αλμέιδα και τον Νίκολιτς. Ο Αλμέιδα, ουσιαστικά μην το ξεχνάμε, ο Αλμέιδα είχε αναλάβει την ΑΕΚ χωρίς Ευρώπη. Θα πει κάποιος ότι εντάξει, δεν είχε Ευρώπη, είχε περισσότερο χρόνο να ετοιμάσει την ομάδα. Σίγουρα ναι, αλλά σκεφτείτε ότι έφτιαξε μια ομάδα η οποία δεν είχε ένα κίνητρο να προσελκύσει παίχτες. Χωρίς Ευρώπη είναι δύσκολο να προσελκύσεις ποιοτικούς παίχτες. Βέβαια. Και παρόλα αυτά κατάφερε να φτιάξει ένα σύνολο πραγματικά πολύ καλό. Να παίξει ουσιαστικά για μένα εκείνη τη χρονιά που πήρε το double, έπαιξε για μένα την καλύτερη μπάλα στην Ελλάδα. Άσχετα το τι μπορεί να ισχυριστεί ο καθένας, εγώ πιστεύω στο γήπεδο, σαν ποδόσφαιρο, ήταν το καλύτερο. Άσχετα που μετά, βέβαια, η κατάσταση χάλασε τον επόμενο χρόνο. Σιγά σιγά έφθινε η επίδοση του ΑΕΚ. Αν και πιστεύω και τον δεύτερο χρόνο έπαιξε καλά, σίγουρα εκεί ήταν εντελώς διαφορετικές οι συνθήκες. Με τον ΠΑΟΚ να κάνει τρομερό finish στη σεζόν και να κατακτάει δίκαια τον τίτλο. Το θέμα είναι ότι αυτό που θέλω να καταλήξω είναι ότι ο Αλμέιδα και ο Νίκολιτς ουσιαστικά καταφέρανε να φέρουν εις πέρα το ίδιο πράγμα. Να αναλάβουν την ΑΕΚ στα σκοινιά, δηλαδή σε περιόδους οι οποίοι ήταν πάρα πολύ δύσκολοι, και να φέρουν εις πέρα στη δύσκολη αποστολή τους. Θα πω ότι ας πούμε, ο Νίκολιτς μπορεί να μην είχε το δύσκολο μονοπάτι του Αλμέιδα που δεν είχε Ευρώπη, αλλά καμιά φορά είναι πιο δύσκολο να έχεις και Ευρώπη. Τι εννοώ, ότι ο Νίκολιτς, αν είχε αποκλειστεί τώρα από την Ευρώπη και είχε κάνει αυτό το σερί στο πρωτάθλημα, κανείς δεν θα θυμόταν το σερί στο πρωτάθλημα. Θα θυμόταν τον αποκλεισμό από την Ευρώπη. Πάντα ειδικά στην Ελλάδα και τα μετάσχουμε. Σίγουρα, και γιατί η ΑΕΚ, κακά τα ψέματα φέτος, εννοείται ότι κάθε μεγάλη ομάδα θέλει το πρωτάθλημα. Αλλά η ΑΕΚ, αν δεν έκανε πορεία φέτος στην Ευρώπη, θα είχαμε δραματικές εξελίξεις τα μετέπειτα χρόνια. Και αυτό, και θα είχε και πάρα πολλές δραματικές εξελίξεις τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή θα μπορούσε να παίζει δεύτερο προκριματικό. Και αντί να παίζει με ομάδες τύπου ότι ξέρω εγώ από Γιβραλτάρ, από αυτά, βέβαια εδώ μιλάμε για την ΑΕΚ που έχει αποκλειστεί από την ΝΟΑ, σίγουρα, αλλά αν δεν είχε περάσει και δεν είχε κάνει αυτή την πορεία φέτος, θα είχε από δεύτερο προκριματικό ομάδες από Ισπανία, Πορτογαλία, από μεγάλα πρωταθλήματα. Και θα ήταν σε άγχος από τη δεύτερο προκριματικό στην Ευρώπη. Θα ήταν απίστευτο. Θα είχαν ξαναμιστεί κάθε ελπίδα της ΑΕΚ για πρόκριση στη League Phase και για μετέπειτα πορεία. Και όχι τίποτα, είναι και επιτέλους η ΑΕΚ έχει καταφέρει να προσφέρει και στο ελληνικό ranking, στη UEFA. Είναι κάτι που πραγματικά έπρεπε να το κάνει. Πιο πολύ φέτος έπρεπε να ασχοληθεί με την Ευρώπη, σίγουρα θα ασχοληθεί με το πρωτάθλημα, αλλά για μένα πρώτο στόχος ήταν η Ευρώπη. Και νομίζω ότι αυτό που έπρεπε να κάνει το έχει κάνει μέχρι τώρα. Από εδώ και πέρα μπορεί να κάνει και παραπάνω, αλλά από εδώ και πέρα πιστεύω είναι υπέρβαση αυτό που μπορούσε να κάνει. Βέβαια έχει όλο το δρόμο ανοιχτό μπροστά της, μπορεί να κάνει ακόμα μεγαλύτερη πορεία. Θα ήθελα να πάμε πρωτού αλλάξουμε το θέμα, να μου χαρακτηρίσεις τους 3 πιο κομβικούς παίκτες στην ΑΕΚ φέτος. Σίγουρα οι μεταγραφές πρώτα απ' όλα ανέβασαν επίπεδο την ομάδα. Βέβαια από το περσινό ρόστερ είπαμε ότι η ομάδα ξεχώριζε. Σαν τη μήγαμε στο γάλα στην ομάδα. Το ίδιο κάνει και φέτος. Συνέχισε από εκεί που το έχει αφήσει πέρσι. Οπότε πιστεύω ένας που είναι πολύ κομβικός, θα πω ότι είναι ο Πέτρος Μάνταλος, ο οποίος πραγματικά στην ηλικία που είναι στα 34-35 του είναι τρομερός. Είναι πραγματικά σαν να ζει τη δεύτερη του νιώτη. Αυτό ακριβώς. Και βλέπεις ότι μέσα στον αγωνιστικό χώρο κατευθύνει τους συμπαίχτες του, τους μιλάει, τους οδηγεί εκεί που πρέπει.
πραγματικά είναι στρατηγός στην ομάδα. Πολύ καλά στημένα. Πολύ καλά στημένα, πραγματικά. Τρομερή διορατικότητα στο γήπεδο. Πάρα πολύ καλή διορατικότητα. Ακριβώς. Και πιστεύω ότι είναι ένας από τους βασικούς πυλώνες της φετινής ΑΕΚ. Μετέπειτα δεν μπορούμε να μην αναφέρουμε τον Ορμπελίν Πινέδα, ο οποίος οργιάζει φέτος. Τολμώ να πω με κάποιο ρίσκο ότι ίσως κάνει καλύτερη σεζόν για τον Double το 22-23. Αυτό που κάνει φέτος. Πραγματικά είναι παντού. Και στην άμυνα και στην επίθεση τρέχει ακατάπαυστα. Τώρα τελευταία βέβαια βλέπουμε ότι ο άνθρωπος έχει κουραστεί και είναι λογικό. Με τόσα μάτς που. Φαίνεται ότι έχει βγει κόμπος. Ακριβώς. Ο Νίκολιτς έχει μιλήσει χαρακτηριστικά, χαριτολογώντας ότι πώς να το βγάλω έξω από την εντεκάδα, αφού αποδίδει έτσι. Καταλαβαίνω ότι θέλει ανάσες, αλλά με τέτοια εμφάνιση μόνο ανάσες μπορώ να του δώσω. Έτσι είχε πει χαρακτηριστικά. Το θέμα είναι ότι ένας παίκτης σαν τον Ορμπελίν Πινέδα είναι πάρα πολύ κομβικός, ναι, στο παιχνίδι του. Αλλά η ΑΕΚ, αν θέλει να έχει ακόμα μεγαλύτερη απόδοση, θα πρέπει να αποκτήσει σίγουρα ένα χαφ στο μεταγραφικό παζάρι. Με ακριβώς τα ίδια χαρακτηριστικά θα πω εγώ. Γιατί ουσιαστικά η ΑΕΚ, να θυμίσω ότι δεν παίζει με εξάρι, παίζει με οχτάρια που κάνουν το ρόλο του εξαριού. Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτό, να αποκτηθεί ένας χαφ. Όπως και επίσης θα πω έναν ακόμα πρωταγωνιστή, που πραγματικά, όπως είπαμε, έχει ακούσει πάρα πολλά, είναι ο Στρακόσια. Ο Θωμάς Στρακόσια, γιατί πραγματικά η ΑΕΚ φέτος έχει μια σταθερά στο τέρμα της. Κάτι που πέρσι, παρόλο την ποιότητα που ξέραμε ότι έχει ο Θωμάς Στρακόσια, έχει παίξει σε ομάδες όπως η Λάτσιο, αλίμονο. Η Γερμανία έχει κάνει πολλές υπάρξει σε σωστά. Και Premier League, μην το ξεχνάμε. Μπορεί να μην ήταν βασικό στην Bradford, αλλά ήταν δεύτερος τερματοφύλακας. Ήταν δεύτερος τερματοφύλακας ομάδα Premier League. Οπότε σίγουρα για να είναι στην Premier League κάτι ξέρουν παραπάνω. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε πόσο σταθερά είναι φέτος το τέρμα. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί εμπνέει και εμπιστοσύνη στους παίκτες του, ειδικά στους παίκτες του, στην άμυνα. Πάρα πολύ σημαντικό. Και βλέπουμε ότι έχει ανέβει και το ηθικό του, αλλά όπως έχει πει και ο ίδιος, έχει αποκαλύψει ότι ουσιαστικά η αλλαγή προπονητή τερματοφυλάκων τον έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Με τον Μάρκο Γκαρόφαλο, ο οποίος, να θυμίσουμε, ήταν και στον Ατρόμητο παλιότερα. Και μάλιστα ο Ατρόμητος τότε είχε οι δύο MVP τις δύο συνεχόμενες χρονιές που ήταν ο Μάρκο Γκαρόφαλο στον Ατρόμητο, ήταν οι τερματοφυλακές του. Ο Παναγιώτης Ντότας, πρώην τερματοφύλακας της ΑΕΚ, και ο Ανδρέας Γιαννιώτης. Οπότε σίγουρα γνωριζόντουσαν και από την Ιταλία, να πούμε και αυτό, επειδή ο Μάρκο Γκαρόφαλο είναι Ιταλός. Οπότε σίγουρα βοήθησαν αυτά, σίγουρα στο να ανέβει και η επίδοση και η ψυχολογία του Θωμάς Στρακόσια. Τώρα, εκτός από αυτούς τους τρεις, μπορούμε να αναφέρουμε σίγουρα τον Λούκα Γιόβιτς, ο οποίος ειδικά μετά από τις 3 προκρίσεις έχει συνεισφέρει τα μέγιστα, πραγματικά. Είχε αρχίσει ήδη να συνεισφέρει με τον Άρη Λεμεσού, να θυμίσουμε τον γκολ που έβαλε στις καθυστερήσεις. Απλά μετέπειτα, όσο περνούσε ο καιρός, παρά την αμφισβήτηση που έχει ακούσει στην αρχή για τη σωματική του κατάσταση, κατάφερε να κάνει πραγματικά πολύ καλή σε διάρκεια, καλές αποδόσεις. Και φαίνεται ότι είναι και βαρόμετρο για την ομάδα. Συμπαρασέρνει τους παίκτες του μπροστά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και έχει επιτέλους έναν ηγέτη ΑΕΚ μετά από χρόνια στην επίθεση. Είχε να το κάνει μεγάλο παίκτη, γιατί επειδή έτσι απαγχωρήσει το μάτι από τον Όφη, σωστά. Έχει ακυρωθεί γκολ, έχει χάσει πέναλτι που αυτά είναι μέσα στην αυτοεπίθεση και βάζει μετά γκολ. Σωστά. Και αυτό με το χαμένο πέναλτι, ας πούμε, που είπες, είναι πάρα πολύ ενδεικτικό το ότι το χαμένο πέναλτι ουσιαστικά οφείλεται στο ότι ήθελε να τη στείλει στην αράχνη. Ναι. Δηλαδή στο γάμα. Δείγμα το πόσο αυτοεπίθεση έχει. Πήγαινε πιο χαμηλά, πήγαινε εκεί που βιάσουν οι αράχνες. Ακριβώς. Οπότε δηλαδή φαίνεται πόσο αυτοπεποίθηση, πόσο ψυχολογικά ανεβασμένος είναι με τις επιδόσεις του. Βέβαια έδειξε μετά το μάτς με τον Όφη, με τις δηλώσεις του, ότι αναγνωρίζει την κατάσταση, ότι πρέπει να βελτιωθεί και σωματικά. Και πράγμα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δείχνει το τι στόφα έχει, τι παίχτης είναι, τι επίπεδο παίχτη είναι. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι έχει παίξει στη μεγαλύτερη ομάδα του κόσμου τη Real. Παρ' όλα αυτά φαίνεται ότι θέλει δουλειά, το ξέρει και ο ίδιος και μάλιστα είπε στον κόσμο ότι να περιμένετε κάποιον καλύτερο Γιόβιτς από εδώ και πέρα. Αναμένουμε να δούμε τη συνέχεια. Για να κλείσουμε το θέμα, θα πω και άλλους δύο που μου κάνει πολύ ευχάριστη εντύπωση. Βέβαια. Είναι ο Ρέλβας στην άμυνα, πολύ καλός. Βέβαια, και ο Ρέλβας, πάρα πολύ σημαντικός. Μια μεταγραφή επίσης που δεν είχε ακούσει και τα καλύτερα λόγια όταν είχε έρθει. Δεν τον ήξερε και κανείς, βέβαια, να πούμε την αλήθεια. Εδώ πέρα είναι ξανά προϊόν σκάουτινγκ του Ριμπάλτα, όπως είπαμε πριν. Πραγματικά τρομερός αμυντικός.
Τρομερός με την μπάλα στα πόδια. Δεν έχω πραγματικά στην ΑΕΚ έχω να δω χρόνια παίχτη αμυντικό με τόση μεγάλη ευχέρεια με την μπάλα στα πόδια. Κυρίαρχος στον αέρα. Και κυρίαρχος στον αέρα, σίγουρα. Αλλά αυτό με την μπάλα στα πόδια είναι σαν να τη μιλάει πραγματικά. Έχει βάλει και κολλητικά στα πραγματικά, νομίζω έχει βάλει και πόλο. Σωστά. Χαρακτηριστικό, ας πούμε, αν δούμε παιχνίδια της ΑΕΚ, ειδικά στην Ευρώπη, πώς αλλάζει τις πλευρές με την μπάλα στα πόδια είναι πραγματικά απίστευτο. Και αν δείτε και τα προηγούμενα χρόνια και με πρωταθλήματα της ΑΕΚ και σε χρονιές που ήταν έτσι και έτσι, δεν υπάρχει αμυντικός που να κάνει τέτοιες προωθητικές μπαλιές. Είναι απίστευτο. Μεγάλη μεταγραφή για την ΑΕΚ. Σίγουρα όμως υστερεί σε κάποια κομμάτια, να πούμε, στην ταχύτητα, ας πούμε, δεν είναι γρήγορος, αλλά πραγματικά καλύπτει όλα τα υπόλοιπα. Είναι πολυεργαλείο. Και μια ιστορική μεταγραφή κατά την γνώμη μου είναι και ο Κοϊτά. Σίγουρα. Ο Κοϊτά θα έλεγα ότι απλά ο Αλμέιδα δεν ήξερε πώς να τον εντάξει στο σύνολό του. Εγώ αυτό κατάλαβα. Έβλεπα έναν Κοϊτά ο οποίος απλά συνέκλεινε μέσα στον άξονα και σούταρε από 10 μέτρα, από 11 μέτρα, από τα 11 μέτρα λέω, από τα 20 μέτρα. Δηλαδή κάτι αψυχολόγητα σουτ, με δύναμη, πολλές φορές όπως είπες πήγαινε πάνω στα διαζώματα, απίστευτα πράγματα. Βλέπουμε φέτος ένα πιο όριμο Κοϊτά, να σκέφτεται πριν εκτελέσει. Χαρακτηριστικό αυτό που λέω είναι η φάση του 2-2, όχι με την Γκραϊόβα. Και με τον Παναθηναϊκό η κίνηση που έκανε και πρόλαβε τον τερματοφύλακα μεγάλη, που έδωσε στο 10ο τρίποντο στην ΑΕΚ. Αλλά χαρακτηριστικό είναι η κίνηση που κάνει με την Γκραϊόβα το 2-2. Που έχει την μπάλα έξω από την περιοχή, που αν ήταν ο Κοϊτά ο περσινός θα είχε σουτάρει. Παρ' όλα αυτά, κάνει μπαλιά στην απέναντι πλευρά στον Ελίασον. Από όπου γίνεται η σέντρα και μπαίνει και το γκολ του Κοϊτά. Του Κουτέσα, συγγνώμη. Αλλά πραγματικά όταν βλέπεις από τον Κοϊτά, ο οποίος δεν φημίζεται για την οξυδέρκειά του, να κάνει μια τέτοια κίνηση, δείχνει το πόσο καλά δουλεμένη ομάδα είναι η ΑΕΚ. Πραγματικά είναι απίστευτο. Δεν πατάει καμία μπαλιαπάκι, δηλαδή με τον Παναθηναϊκό, αν θυμηθούμε τον γκολ με το 2-2 πριν το πέναλτι. Δεν ήταν και εύκολη μπαλιά. Κάποιος μπορεί να μην κυνηγούσε καν. Σίγουρα δεν θα την κυνηγούσε κανένας, πιστεύω. Τουλάχιστον οι περισσότεροι. Ήταν ουσιαστικά μια μπαλιά η οποία ήταν χαμένη για την ΑΕΚ και ήταν κατοχή για τον Παναθηναϊκό. Παρ' όλα αυτά, διέκρινε την ασυνεννοησία των παιχτών του Παναθηναϊκού και μπήκε μες στη φάση και κέρδισε το πέναλτι. Δείγμα του πόσο αυτό που λέμε είναι όριμος φέτος, συνειδητοποιημένος και ενταγμένος στο πλάνο του Νίκολιτς. Πολύ σημαντικό. Να πάει μια ανάσα κι εσύ. Εννοείται. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο που μου αρέσει και εμένα. Αλλά δεν θα πούμε κατευθείαν για United. Σε κρατάω λιγάκι γιατί θα πάει μια ανάσα. Θα πούμε για αυτή που μας πλήγωσε. Ναι, για το τελευταίο μάτι του United με την Aston Villa, η οποία φέτος μπορεί για 1,5 μήνα να γνωρούσε την νίκη σε όλες τις οργανώσεις. Μόνο 3 ήττες και 2 ισοπαλίες είχε στην αρχή. Έχω το σφάλει μάλιστα 2 φορές και να έχει έρθει 6 γκολ. Όλα αυτά επειδή ο Νάι Έμερ δεν είναι τυχαία εκεί που βρίσκεται και τώρα και ειδικά στο τέτοιο εκδείγματα στο γύρω πάλι με τη Σεβίλ, με τη Villarreal. Έχει κάνει όλη η καριέρα ο άνθρωπος. Πολύ σημαντική η καριέρα. Και έχει στερήσει και από ευρωπαϊκό τίτλο από το United. Δεν το ξεχνάμε. Βέβαια. Τον κύριο Ρούλη και τον κύριο Ντεχέα. Δηλαδή, τρομερός τελικός. Ναι. Είχε και γκολ, αλλά είχε φτάσει στα πέναλτι και εκτέλεσαν όλοι. Τρομερές συγκινήσεις εκεί, πάρα πολύ μεγάλες συγκινήσεις. Να πούμε ότι μπορεί να μην συγκινήσει τον ιδανικό τρόπο, αλλά η Aston Villa που τότε έχει πάει τα πάνω τη. Δηλαδή το διάστημα 25 Σεπτεμβρίου με 21 Δεκεμβρίου μετράει 16 νίκες με μόλις 2 ήττες. Και θυμάμαι ότι ξεκίνησε πάρα πολύ άσχημα στην σεζόν. Ήταν πολύ απογοητευμένη και ο κόσμος της ομάδας και η διοίκηση. Έχει αποκλειστεί και από το Carabao Cup. Αλλά αυτό που είναι το εντυπωσιακό αυτή τη στιγμή είναι ότι βρίσκεται σε τρομερή κατάσταση και στο διάστημα δεν ήταν καν καλή. Δεν είχε παίξει μια μεγάλη ομάδα. Πλέον τις περισσότερες ομάδες έχει κερδίσει. Η μόνη που έχει χάσει είναι η City, αν δεν κάνω λάθος. Θα το κοιτάξω κιόλας. Ναι, όχι, η City την έχει κερδίσει. Η μόνη ομάδα που την έχει κερδίσει είναι η Liverpool. Φαντάσου. Τώρα τη United και στο απόφωτα. Αλλά τα Liverpool κιόλας που ήταν μια κακή παρένθεση που έχουμε στο σερί που έχει χτίσει. Όχι, είναι μια ομάδα η οποία παρόλο που δεν το παραδέχεται, είναι μέσα στο κυνήγι του τίτλου. Και στο καλός πάει πολύ καλά. Βέβαια. Που η μόνη ήττα που έχει κάνει είναι να του πω Αρχεντίγκλης. Δεν γνωρίζουμε καλά αυτή την ομάδα. Ως Ελλάδα. Την οποία την έπαθε και ο Παναθηναϊκός. Δυστυχώς ο Παναθηναϊκός τότε δεν κατάφερε να πάρει την νίκη. Πάω ότι προηγήθηκε κιόλας. Τέλος πάντων. Δείχνει ότι δεν είναι. Όχι, εντάξει, νομίζω ότι έχει ελάχιστο ποδόσφαιρο και βλέπουμε ότι όλες οι ομάδες, ανεξαρτήτως δυναμικότητας, μπορούν να σου κάνουν ζημιά. Και το νέο σύστημα της League Face φέρνει τέτοια αποτελέσματα. Στο βασικό πιο μεγάλο θετικό που έχει αυτό το πρόγραμμα κατά την γνώμη μου είναι ότι όλες οι ομάδες έχουν κίνητο και κυνηγάνε τα γκολ. Σίγουρα είναι πολύ σημαντικό αυτό.
και το βλέπουμε πόσο διαδραστικό γίνεται όλο το παιχνίδι. Για να πούμε κυρίως ότι πέρσι, που εντάξει, η Βίλα δεν είναι ότι έκανε κάτι συγκεκριμένο, πήρε κάποιο τίτλο. Έχει ανανεώσει το συμβόλαιο το Emery μέχρι το 2029. Δηλαδή, μπορεί, ακόμα και όταν δεν έχονται καλές μέρες, την εμπιστοσύνη του την έχει τέλος πάντων από τη διοίκηση. Καλά, βέβαια αυτό αλλάζει. Το ξέρουμε καλά πλέον στο ποδόσφαιρο. Παρόλο ότι τα μεγάλα συμβόλαια, τα πολυετή, αν η ομάδα στραβώνει, δεν έχει αποτελέσματα, είναι πολύ πιο εύκολο να. Ειδικά η Βίλα δεν έχει μεγάλη συνέπεια και κάθε χρόνο τον έχει καλύτερη. Να πούμε και την αλήθεια ότι η Βίλα έχει αναστηθεί χάρη στον Emery. Μην τα κρύβουμε αυτά, εννοείται. Έχει θέση τη Premier League μαζί με τη City και με τη Liverpool. Η Liverpool στην αρχή ήταν καλή. Μαζί με τη City και ποιο είναι πρώτο. Η Arsenal. Η Arsenal, βέβαια. Η Arsenal πάει για πρωτάθλημα φέτος. Πάει πραγματικά τρένο η Arsenal φέτος και δεν ξέρουμε πώς την πάει μόνο για πρωτάθλημα φέτος, έτσι όπως τη βλέπουμε. Ο Μιχάλης όμως έχει αναφέρει ότι ίσως είναι η χρονιά να κάνει τρέμπλ. Αισιόδοξο το βλέπω και γιατί όχι. Ποτέ δεν ξέρεις. Δεν βλέπουμε ο Μάιστρο να πάρουν χρόνια πρωταθλήματα, γενικά τρόπια να κατακτούν. Βέβαια. Και η Arsenal, η οποία έχει ταλαιπωρηθεί πολλά χρόνια, έχει ακούσει πάρα πολλά σαν ομάδα. Μεταγραφές δεν έχουν βγει, προπονητές να έχει αλλάξει. Να έχει χάσει πρωτάθλημα λεπτομέρειες που έπαιξε από τη City. Ο Αρτέτα ειδικά έχει πληγωθεί πολύ στο παραένα. Τυχαίνει και δυστυχώς χάνει το πρωτάθλημα. Μαζί τον Guardiola να πούμε. Ναι. Και τώρα που πες για τον Guardiola, έχω ακούσει ότι έκανε μια δήλωση φωτιά ότι ίσως αποχωρήσει. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Δεν ξέρω αν θυμάμαι σωστά. Ενδεχομένως ήταν η τελευταία του δουλειά στην οικονομική κιόλας. Δεν ξέρω αν είπε για το καλοκαίρι, αν είπε γενικότερα το έθεσε ως γενικό όρο. Δηλαδή ότι κάποια στιγμή μπορεί να φύγω χωρίς να ενημερώσω κάποιον. Κάπως έτσι νομίζω το είπε. Πολύ ακριβό, εντάξει, Guardiola είναι αυτός, έχει ζήσει τόσα Σίγουρα. πράγματα. Πάντως το μήνυμα το πέρασε στην διοίκηση ότι τελειώνει σιγά σιγά ο χρόνος εδώ που είχα. Τώρα βλέπουμε. Πώς να πούμε για μια φάση 2-3 παίκτες που είναι κομβικοί για τη Βίλα. Ο Ρότζερς, ο οποίος είναι στο μερικό φόρμα και με την United έχει την ποιότητα που τον διακατέχει. Καταπληκτική γκολάρα αυτή που έβαλε. Μυθική, όχι απλά καταπληκτική. Δύο βασικά, απλά το ένα καλύτερο από το άλλο πραγματικά. Η οποία Βίλα έχει κερδίσει την πρωτοπόρο Arsenal, έτσι να το θυμίσουμε και αυτό. Ναι, βέβαια. Πριν λίγες εβδομάδες. Και ο Watkins, ο οποίος είναι ένας φοβός κριτικός, πιστεύω του χρόνου θα πάει μεταγραφή. Πραγματικά αυτό όμως που μου κάνει εντύπωση είναι ότι ο Watkins φέτος νομίζω δεν έχει σκοράρει στο γήπεδο της Aston Villa. Είναι απίστευτο αυτό το στατιστικό. Το είχα ακούσει και στη μετάδοση με τη United και δεν το πίστευα πραγματικά. Λέει ότι ο Άλλη Watkins δεν έχει σκοράρει στο γήπεδο της Aston Villa. Αφού σκάρισε εκτός. Αυτό, ναι, σίγουρα. Απλά είναι απίστευτο στατιστικό. Ένας τέτοιος παίκτης πώς γίνεται να μην έχει σκοράρει στο γήπεδο του. Τέλος πάντων. Και ο Ματικάς επίσης μια σταθερή επιλογή στο δεξιάκο της άμυνας. Βέβαια. Ο Ντίνιε. Οι επιλογές υπάρχουν πολύ καλές και πιστεύω ότι η Βίλα θα αφήσει κάποια από τις μεγάλες ομάδες εκτός τετράδας ενδεχομένως. Και ένας εγκεφαλικός παίκτης της Aston Villa που ουσιαστικά κάνει την αθόρυβη δουλειά, ο Τίλεμανς. Πραγματικά κάνει και τρομερή σεζόν φέτος, θα έλεγα. Είναι μια πολύ δουλεμένη ομάδα η Aston Villa, που και αυτή έχει κάνει προσθήκες φέτος. Και παρόλα αυτά ο Emery, όπως είπαμε, κρατάει χαμηλά την μπάλα. Φαίνεται. Λέει ότι δεν είναι διεκδικήτρια του τίτλου η Aston Villa. Αλλά άμα πάει με αυτόν τον ρυθμό δεν ξέρουμε. Πραγματικά. Εγώ πιστεύω ότι θα κάνει πορεία στο Europa League πάντως. Αυτό πιστεύω. Και εγώ πιστεύω ότι. Βέβαια θα δούμε αν είναι μέσα στη τριάδα και είναι η απόσταση 3-4 βαθμοί μέχρι το τέλος. Εκεί πρέπει να διαλέξει λογικά. Γιατί δυστυχώς δεν έχει το ίδιο βάθος πάγκου με τις άλλες ομάδες. Ακριβώς. Οπότε πρέπει να. Θα δούμε βέβαια. Μπορεί να τα καταφέρει και με αυτό το ρόστερ. Δεν το λέω. Απλά. Έχουμε και παγκόσμιο κύπελλο μπροστά μας. Είναι και αυτό. Πάρα πολύ μεγάλο κίνητρο και για τους παίχτες. Θα περιμένουμε να δούμε γιατί είναι πραγματικά ευχάριστη έκπληξη. Μιλάνε Μαρτίνες, καταρχάς το αναφέραμε. Ο Ήρα στο προηγούμενο Μουντιάλ, ο οποίος είπε όχι στον Κολομανί στο τελικό και κατάφερε να πάρει το Μουντιάλ ο Μέση, να πάει στην αρχή να το πάρει. Σωστά, ακριβώς. Πάλι αμυντικός ο Μιλάνο Μαρτίνες. Καταπληκτικός κι αυτός. Ο Βαζόν έχει πιάσει την Arsenal, χωρίς βέβαια να πάει το χρόνο που θα μπορούσε να. Βέβαια. Και μην ξεχνάμε, το καλοκαίρι είχε ακουστεί για την United. Ότι μπορεί να γίνει ο επόμενος τερματοφύλακας. Βέβαια, είδαμε ότι όχι μόνο έμεινε στην Aston Villa, αλλά είναι και πρωταγωνιστής της Aston Villa πλέον. Καταπληκτικά πράγματα. Ότι φέτος το 1,5 μήνα δεν πήρε νίκη. Ναι. Είναι απίστευτο. Και έχει και αποκλεισμό από εγχώρια διοργάνωση. Είναι κάτι. Είναι αυτό που λέμε ότι πρέπει να υπάρχει υπομονή στο πλάνο. Το οποίο βέβαια το βλέπουμε μόνο στο εξωτερικό συνήθως. Στην Ελλάδα αυτό λίγο σπανίζει. Και κάνει και σερίδικες που έχει κάνει 5 διαδοτικές επανάληψεις σε Μπορώνια, Φούλαμ, Φέινορντ, Μπέρνλι και τότε να μην κερδίσει. Βέβαια, τότε από εκεί που όλοι πιστεύαμε ότι θα είναι η ευχάριστη έκπληξη τη φετινή σεζόν, λίγο μας τα έχει χαλάσει τελευταία. Έως πολύ. Ξεκίνησε καλά, αλλά
βλέπουμε ότι έχει πέσει το τελευταίο διάστημα. Έχει πάθει κλασική τότε να Ίσως. Νομίζω είναι το πάθο το οποίο κατέχει. Ακόμα και πέσει με το United να πω, εγώ δεν περίμενα να το πάρει. Εντάξει. Πλέον με την συγκεκριμένη ομάδα του Manchester, θα αναφερθούμε σε λίγο, όλα είναι πιθανά θα πω. Δυστυχώς, ευτυχώς, δεν ξέρω. Πάντως, παλιά θα λέγαμε ότι η United σε εισαγωγικά δεν τη βλέπει την Tottenham σε τέτοιες αναμετρήσεις, αλλά πλέον έχουν αλλάξει οι ρόλοι και το στάτους ειδικά της ομάδας. Λοιπόν, νομίζω ότι στη στιγμή να πάμε στο αγαπημένο στο θέμα. Πάμε να μάθουμε τα πάντα για τη United, γιατί αυτή η ομάδα έχει γνωρίσει τα κατρακύλα τα τελευταία χρόνια. Θα πούμε καταρχάς το ότι είχε ουσιαστικά τις μέτριες πορείες μετά τον Sir Alex Ferguson, που όλοι ξέρουμε, με την διοίκηση των Glazer να είναι πάντα στο επίκεντρο. Παρ' όλα αυτά, το Φεβρουάριο του 2024, συγκεκριμένα νομίζω 24 Φεβρουαρίου του 2024, ανακοινώνεται κάτι που ουσιαστικά έχει ακουστεί και λίγο πιο πριν στο Manchester και γενικότερα στον τύπο. Ουσιαστικά ο Jim Ratcliffe, ένας μεγάλος επιχειρηματίας, ιδιοκτήτης της Ineos, νομίζω εταιρείας που έχει έδρα στην Αγγλία, αποφασίζει να αποκτήσει το 25% των μετοχών της Manchester United, σπαταλώντας ουσιαστικά 1,4 δισεκατομμύρια ευρώ για την απόκτηση των μετοχών. Με το άκουσμα αυτό, ο κόσμος της United, άλλο που δεν ήθελε να έχει ένα νέο ιδιοκτήτη στην ομάδα, η οικογένεια των Glazers ήταν ουσιαστικά το μαύρο πρόβατο εισαγωγικά της ομάδας για όλα όσα συνέβησαν στην ομάδα, για την προβληματική εικόνα στο γήπεδο, για την προβληματική εικόνα εκτός γήπεδου, γιατί δεν είναι μόνο αγωνιστικό το θέμα, ήταν βασικά αγωνιστικό το θέμα στη United, ήταν και εξωαγωνιστικό. Πολλά χρόνια που βοήθησε το δάχμα κιόλας. Εννοείται αυτό. Με τον Sir Alex Ferguson να έρχεται ακόμα και σε ρήξη στην αρχή με τον Jim Ratcliffe, να πούμε, στον πρώτο διάστημα του Jim Ratcliffe στην ομάδα. Παρ' όλα αυτά, πριν από αυτά, ο κόσμος έβλεπε μια αισιοδοξία με την έλευση του Jim Ratcliffe. Πίστευε ότι θα πέσουν με αρκετά χρήματα στην ομάδα, θα φτιαχτεί ένα καλό σύνολο και θα επιστρέψει στις μεγάλες στιγμές η Manchester United. Παρ' όλα αυτά, ο Jim Ratcliffe αποφασίζει το πρώτο διάστημα να στηρίξει τον Eric Ten Hag και εκεί έχουμε το πρώτο καμπανάκι από τον κόσμο, δείχνοντας ότι δεν συμφωνεί με αυτή την απόφαση, ότι ήθελε μια αλλαγή, ένα ηλεκτροσόκ ας πούμε. Παρ' όλα αυτά, ο Eric Ten Hag παραμένει στον πάγκο και παρόλο στις πρώτες αναλαμπές με αποτελέσματα, με τίτλους, το FA Cup, ουσιαστικά το FA Cup που έβαλε τη United στο Europa League. Ακριβώς. Εκεί που είχε δείξει ότι ο Ten Hag καταφέρνει και γυρνάει την κατάσταση υπέρ του, ο Jim Ratcliffe παίρνει μια απόφαση και ουσιαστικά απομακρύνει τον Eric Ten Hag από το πάγκο, ακυρώνει την επιτυχία του ας πούμε με το FA Cup, όσο μπορείς να το πεις βέβαια επιτυχία ένα κύπελο για το μέγεθος της Manchester United. Για μένα θα πω πώς το κρατήσεις αυτό όμως. Σίγουρα, εντάξει. Ένα σημάδι, μια αναλαμπή, θα πούμε. Μια λάμψη ότι είμαστε εδώ και ότι μπορούμε να κάνουμε αυτά τα πράγματα. Σωστά. Βέβαια ο Ratcliffe είχε διαφορετική άποψη. Αποφάσισε να χτίσει από την αρχή ουσιαστικά. Και αποφασίζει να φέρει έναν, θα πούμε, ταλαντούχο προπονητή, έναν που είχε δώσει τα διαπιστευτήριά του ήδη στην Ευρώπη, στην Πορτογαλία, τον Ρουμπέν Αμορίμ. Ο οποίος πούμε και σε μια κομμάτι της σεζόν είχε κερδίσει τη City με τη Sporting. Ναι, πραγματικά είχε κάνει τρομερή πορεία. Νομίζω το μεγαλύτερο διάστημα της σεζόν εκείνης ήταν το 23, δηλαδή. Ήταν η καλύτερη επίθεση στην Ευρώπη για ένα διάστημα. Είχε σκοράρει 33 γκολ σε 30 αγωνές. Νομίζω κάπως έτσι. Απίστευτο στατιστικό. Πάντως ο Ρουμπέν Αμορίμ, παρόλο τη μεγάλη ανυπομονησία που είχαν οι οπαδοί της Manchester United, με το που ήρθε στην ομάδα αποφάσισε να στηριχτεί πρώτα απ' όλα στους παίχτες του υπάρχον ρόστερ, κάτι βέβαια που συνηθίζεται, φέρνοντας αποτελέσματα στην αρχή. Ενδεικτικό είναι η νίκη με 4-0 στο πρώτο του αγώνα επί της Everton, και
κάπως έτσι άρχισε να αναπτερώνεται το ηθικό των οπαδών, να πιστεύουν ότι μπορούν να επιστρέψουν στις μεγάλες επιτυχίες. Ο Ρουμπέν Αμορίμ αποφασίζει κάποια στιγμή μέσα στη σεζόν να μιλήσει με τον Ράτκλιφ και ουσιαστικά να αναδομήσουν την ομάδα, ειδικά μετά το χαμένο τελικό του Europa League με την Tottenham, κάτι το οποίο ουσιαστικά η United στο πρώτο διάστημα, στο πρώτο εξάμηνο να πούμε του Ρουμπέν Αμορίμ, γι' αυτό και μόνο ουσιαστικά ζούσε. Γιατί στο πρωτάθλημα ήταν καταστροφική η σεζόν. Να θυμίσουμε ότι ήταν πάρα πολύ κοντά στη ζώνη του υποβασμού. Ήταν μια άθλια σεζόν στην Αγγλία για την Manchester United. Με μόνο σκοπό λοιπόν να πάει καλά στην Ευρώπη. Ο Ρουμπέν Αμορίμ ρίχνει το βάρος στο Europa League. Όπως είπαμε, με παίχτες που υπάρχουν ρόστερ. Φτάνει μέχρι τον τελικό, εκεί που είχε να αντιμετωπίσει την Tottenham του Άγγελου Ποστέκογλου. Όπως είδαμε πλέον όλοι, η United απέδειξε ακόμα μια φορά ότι στις μεγάλες στιγμές ανέτοιμη και πνευματικά και τακτικά, από εγώ. Παρόλο το ότι θα πούνε κάποιοι ότι από ένα αυτογκόλ χάθηκε τρόπαιο, το αυτογκόλ για να γίνει κάτι έγινε από την αντίπαλη ομάδα για να φτάσει μέχρι τη στιγμή του αυτογκόλ. Εσύ χρειάζεται μια αντίδραση ακόμα και ακριβώς. Δεν μπορεί να κάνεις έτσι. Σίγουρα. Εμείς πες τώρα παίζεις πράγματα πάρα πολλά, όπως ο Γκαρνάτσο, ο Μαντιαλό. Βέβαια. Θα αναφερόμουν και σε αυτές τις περιπτώσεις. Βλέπαμε λοιπόν είδαμε πλέον ότι η United έχασε ένα ακόμα ευρωπαϊκό τίτλο από ομάδες που πραγματικά τα προηγούμενα χρόνια, ειδικά επί εποχή Sir Alex Ferguson, δεν υπήρχαν ενδεχομένως. Πραγματικά. Δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι δεν τους έβλεπε. Δεν είναι υπερβολή για το μέγεθος της United τότε. Είναι. Πραγματικά. Οπότε, τέλος πάντων, υπήρχε μια μεγάλη απογοήτευση εννοείται στη τάξη της ομάδας. Ο Ρουμπέν Αμορίμ έσπευσε να πει στον κόσμο ένα τεράστιο συγγνώμη μετά τον τελικό του Europa League και έδωσε το σύνθημα ότι πλέον θα αρχίσει να αναδομείται η ομάδα από την αρχή. Αυτό που βέβαια που ήταν κλασικό φαινόμενο, θα πω εγώ, την πρώτη χρονιά του Αμορίμ, ήταν να βλέπουμε παίχτες οι οποίοι ουσιαστικά δεν ένιωθαν ένα με την ομάδα. Θα πω ας πούμε παραδείγματα όπως ο Γκαρνάτσο. Ξένα σώματα που μπορούσαμε. Ακριβώς. Βλέπαμε παλιά παίχτες όπως να πούμε ο Ρούνεϊ, ο Γκίγκς, αναφέρομαι τώρα σε μύθους. Φάντερ Σάρ, που πραγματικά ένιωθαν ένα με την ομάδα, την είχαν στην καρδιά τους και παίζανε για την ομάδα. Άλλες εποχές βέβαια. Θα μου πεις βέβαια. Αλλά που το κάνει τώρα είναι ο Μπρούνο Φερνάντες κατά την γνώμη μου. Εγώ θα πω και το Χάρι Μαγκουέρ. Παρόλο που έχει ακούσει ό,τι έχει ακούσει, φαίνεται ότι πραγματικά είναι εκεί για την ομάδα. Και στα δύσκολα και στα εύκολα. Παραδείγματα, ας πούμε, όπως είπες εσύ τώρα, με θετικό πρόσημο, με παίχτες οι οποίοι πονάνε την ομάδα, δεν ακολούθησαν παίχτες όπως είπαμε, ο Γκαρνάτσο. Υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα να αναφέρω, αλλά ενδεικτικά ο Γκαρνάτσο, ο οποίος ήταν και παιδί της United, ήταν παιδί των ακαδημιών της. Και όλοι μιλάγαμε για τον επόμενο, ας πούμε, μπροστάρι της United, της νέας εποχής. Παρ' όλα αυτά, ο Γκαρνάτσο αποδείκνυε συνέχεια ότι θεωρούταν ότι ήταν ξένο σώμα, ότι δεν ήθελε να είναι πλέον στην ομάδα, κάπως έτσι έδειχνε. Ένα παίκτη που επίσης 20 από μεγάλο βάρος, αλλά βέβαια τα τελευταία 2 χρόνια παραχωρήθηκε ιδανικός, υπαγωγή και τις 2 χρονιές, ο Μάρκους Ράσφορντ. Και αυτός, σωστά. Επίσης παιδί των Ακαδημιών. Ακριβώς. Βέβαια, ο Μάρκους Ράσφορντ είναι περίπτωση στην οποία ο Αμορίμ, από ό,τι κατάλαβα, δεν ήθελε στην ομάδα για κάποιον δικό του λόγο, τακτικό. Αλλά θα πω ότι ίσως ήταν και καλύτερο για την United αυτό. Και για τον παίχτη ενδεχομένως. Και εννοείται για τον παίχτη, γιατί κατέληξε να φτάνει στην Μπαρσελόνα και να είναι και με σημαντικό ρόλο. Παρ' όλα αυτά δεν σημαίνει ότι ένας ποιοτικός παίκτης θα ταιριάζει απαραίτητα σε μια ομάδα. Ειδικά ο Ράσφορντ, όπως είπες, που ήταν και αυτός παιδί των Ακαδημιών, να θυμηθούμε ήταν και το πολύ αγαπημένο παιδί του Μουρίνιο. Οπότε ήταν σίγουρα ένα μεγάλο αστέρι για τη United που ήταν από τα σπλάχνα της. Παρ' όλα αυτά δεν μπορώ να πω ότι ήταν αδικία να αποχωρήσει ο Ράσφορντ από την United, γιατί δεν έδειχνε το ίδιο πρόσωπο. Ίσως έφταιγε και η ομάδα, θα μου πεις. Ίσως. Πάντως ο ίδιος έδειχνε και αυτός ότι ήταν αδιάφορος ένα διάστημα. Τώρα να πω και ένα άλλο γεγονός που θυμήθηκα κιόλας. Κάποτε στην εποχή του Τεχά κυρίως είχε αναφέρει ο Κριστιάνο Ρονάλντο. Βέβαια, ναι. Ο είχε ρίξει σε πολλές κόντρες, να πούμε, σε έντονη κόντρα. Είχε αναφέρει ότι πολλοί από τους παίκτες της United δεν επιθυμούν να μάθουν πάνω από τους παλαιότερους, ότι
Πιστεύω ότι αυτή η νοοτροπία είναι το πρόβλημα. Και στη United και σε πολλές ομάδες στο σύγχρονο ποδόσφαιρο. Πιστεύω ότι τη βλέπανε την ομάδα σαν μια εταιρεία, θα πω εγώ. Δεν τη βλέπανε σαν έναν μεγάλο μύθο ουσιαστικά του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου. Γιατί η United, καλώς ή κακώς, είναι ένα μεγάλο κλαμπ του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου. Ανήκει στην elite. Με τα χρόνια όμως, παρόλο τις αποτυχημένες πορείες που είχε η ομάδα, βλέπαμε παίχτες που αντί να βάζουν μπροστά τον εαυτό τους για την ομάδα, βλέπαμε να είναι σαν να παίζουν σαν να είναι κλασικοί εργαζόμενοι, να το πω, να περιμένουν να τελειώσει το καθιερωμένο ωράριό τους και να γυρίσουν σπίτι τους. Κάπως έτσι παίζανε στο γήπεδο. Αδιάφοροι, χωρίς ψυχή, χωρίς πάθος πολλές φορές. Άνιωθη σε κακά αποτελέσματα. Βλέπαμε να χάνει, ας πούμε, η ομάδα ακόμα και με μεγάλο σκορ. Από ένα μεγάλο σκορ, ας πούμε, στη Λίβερπουλ έχασε 7-0 η ομάδα, με το μισθό του αντίπαλο εντωμεταξύ να πούμε. Και βλέπαμε παίχτες οι οποίοι ήταν σαν να μην έγινε τίποτα. Σαν να ήταν μια μέρα στη δουλειά. Όταν βλέπεις κάποια τέτοια πράγματα, κάποιες τέτοιες αντιδράσεις, βλέπεις το πώς είναι τα αποδυτήρια της ομάδας. Και ξέρουμε πολύ καλά ότι άμα τα αποδυτήρια της ομάδας είναι σε τέτοιο επίπεδο, η ομάδα δεν γίνεται να παίζει και καλά στον αγωνιστικό χώρο. Σε καμία περίπτωση. Οπότε ο Ρουμπέν Αμορίμ, όπως είπαμε, μετά τον τελικό του Europa League, αποφασίζει να επενδύσει σε νέους παίκτες, να μιλήσει και με τον πλέον συνιδιοκτήτη Jim Ratcliffe, ο οποίος είχε αναλάβει μαζί με το 25% και τις τύχες της ομάδας από τους Glazers. Αποφασίζει η United να επενδύσει σε νέους παίκτες. Χαρακτηριστικό ήταν ότι το καλοκαίρι εξόδεψε πάνω από 275 εκατομμύρια οι μεταγραφές. Για τη United είναι πολύ σημαντικό ποσό, γιατί η United, να θυμίσουμε, ακόμα ξεχρεώνει. Με τις αποτυχίες της, με τη μη είσοδό της στην Ευρώπη, έχει μεγάλα χρέη. Ειδικά τα τελευταία χρόνια, τελευταία και έχει δώσει πάρα πολλά λεφτά. Πάρα πολλά. Και μην ξεχνάμε ότι είναι και στο marketing είναι από τις πιο πλούσιες ομάδες στον κόσμο. Παρ' όλα αυτά έχει μπει μέσα οικονομικά, σε εισαγωγικά. Φαντάσου πόσα έξοδα έχει, πόσο έλλειμμα και εισόδων έχει αυτή η ομάδα. Είναι απίστευτο αυτό. Παρ' όλα αυτά. Πώς την κινήσει αυτή τη σεζόν? Παρ' όλα αυτά η ομάδα ξεκινάει με νέα αισιοδοξία, με πολύ καλές μεταγραφές, θα πω εγώ, του Ματθαίος Κούνια από τη Wolves, με 65 εκατομμύρια, πραγματικά πολύ, θα πω value for money, πραγματικά ήταν πολύ καλή μεταγραφή. Είναι αντιθέσει με το Σέσκο, θα πω εγώ. Ναι, θα το πω και εγώ αυτό. Παρόλο την αισιοδοξία που είχαμε και για το Σέσκο, γιατί ουσιαστικά ο Σέσκο ήταν ένα μεγάλο όνομα, είχε ακουστεί και για άλλες ομάδες μεγάλες. Ο Κούνια με το Σέσκο πραγματικά είναι η μέρα με τη νύχτα στη United φέτος. Μετά είχαμε και άλλες μεταγραφές, όπως ο Εμπέουμο από την Bradford, και αυτός πολύ καλή σεζόν διανύει, με σημαντικά γκολ και προσφέρει σε πολλούς τομείς. Αυτό που πιστεύω ότι δεν έχει ίσως μετρήσει καλά και ο Λάμενς βέβαια. Ο Λάμενς που ήταν η τελευταία μεταγραφή, ο τερματοφύλακας, που και αυτός επίσης όταν είχε έρθει δεν είχε ακούσει πολύ καλά σχόλια του τύπου που πάμε με το Λάμενς, πρώτο τερματοφύλακα, αυτός είναι ένας μελλοντικός παίχτης για την ομάδα, δεν είναι για βασικός. Παρ' όλα αυτά, με το που μπήκε στην ομάδα, είδαμε κάτι διαφορά. Όταν έχει ομάδα την προηγούμενη σεζόν και Μπαγιντήρη, ο οποίος το έκανε απευθεία από κόρνερ, είναι άλλο πράγμα. Είναι αναμάθμιση. Πραγματικά. Ακριβώς. Ειδικά με τον Ονάνα ήταν το κάτι άλλο. Καθόλου τυχαία ο χορηγός του Φάινα στην ομάδα που πήγε τώρα. Σίγουρα. Δεν θα αναφερθούμε για άλλους. Δεν θέλουμε. Νομίζω όπως ξέρει και μπορεί να το ψάξει, θα καταλάβει τι το λέμε. Και θα πω και γενικότερα καθόλου τυχαίο που κατέληξε να παίζει στην Τουρκία από την Αγγλία. Εγώ αυτό θα πω. Και έχει ένα παίκτη ο οποίος δεν είχε δώσει δικαιώματα ότι δεν είναι για ψηλό επίπεδο. Είχε παίξει χάσει λίγο Champions League το 2023. Στον Άγιαξ ήταν καλό, σταθερό όσο μπορούσε. Δηλαδή και νομίζω. Πρέπει να ήταν στον Άγιαξ του Ten Hag που πήγε στα τελικά. Βέβαια. Μαζί με τον Ten Hag ήταν. Και ήταν και ο λόγος που ήρθε στην United. Να πούμε και αυτό. Και βρήκε και παίκτες με γνώριμο περιβάλλον εκεί. Τον Μαζράουι που τον είχε και στην Άγιαξ. Τον Άντωνη. Δεν πέτυχε καθόλου. Δεν πέτυχε σε εμάς, πέτυχε σε άλλους. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα που το οποίο θα σχολιάζαμε, που είναι οι παίκτες οι οποίοι πραγματικά δεν δείχνανε καλό πρόσωπο στο United και βλέπουμε τώρα να διαπρέπουν όπου πάνε. Ιταλία ο Μακτόμνι, Ισπανία ο Άντωνη, και σε ομάδες που όχι απαραίτητα είναι πρωταγωνιστές.
Όχι. Ας πούμε, η Betis είναι μια καλή ομάδα στην Ισπανία, αλλά δεν είναι. Βέβαια, το conference, έτσι. Βέβαια, δεν λέω, αλλά δεν είναι και στο top 4, Όχι. στο top 4 της Ισπανίας. Έτσι όπως πάει η Ατλέτικο και οι άλλες ομάδες μπορεί να μπει. Σίγουρα, αλλά θέλω να πω ότι πώς αλλάζει η ψυχολογία του παίχτη άμα αλλάξει και περιβάλλον. Και αυτό δείχνει το πόσο άρρωστο είναι το περιβάλλον στο United, έτσι. Να πούμε και αυτό, ειδικά στο ιστορικό της. Ναι, ένα άλλο ακόμα παράδειγμα το οποίο δεν αποδίδει στην ομάδα που έχει πάει να δώσουμε ένα θετικό στη United, ότι λέμε το Σεββάτο που έχει κάνει λάθος. Είναι η μόνη που μπορεί να έχει δίκιο και ο Αμορίμ κοιτά το τελικό με την Τότεναμ. Ο Γκαρνάτσο, ο οποίος δεν έχει δείχνει κάτι ιδιαίτερο. Είναι η μόνη περίπτωση όμως. Ναι. Δηλαδή δεν έχει να πει κάποιον άλλον. Γιατί ο Γκαρνάτσο, εγώ θα πω ότι παρόλο την αδιαφορία όπως είπαμε πριν που έδειχνε, ο Γκαρνάτσο είναι και χαρακτήρας ο οποίος για μένα δεν είναι επαγγελματίας. Αυτό είναι το θέμα του. Δεν είναι θέμα United δηλαδή, στο θέμα. Πάει γύρω στο γήπεδο και νομίζω έχει άλλο το μυαλό του, η μεγαλύτερη τον εαυτό του, ενδεχομένως δεν ξέρουμε. Δεν ήταν το θέμα United για τον Γκαρνάτσο. Εγώ πιστεύω. Ήταν το ακριβώς. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να σκεφτεί ο ίδιος και να αναθεωρήσει. Αλλά υπάρχουν περιπτώσεις, είπαμε, εκτός από τον Γκαρνάτσο, υπάρχουν πολλές περιπτώσεις οι οποίες για την ομάδα χάθηκαν παίχτες οι οποίοι είτε ήταν από τα σπλάχνα της, τα δημιούργησε δηλαδή η ίδια και δεν καρπόθηκε αυτό που είχε φτιάξει, είτε είχε επενδύσει τεράστια ποσά. Μην ξεχνάμε, ο Άντων έκανε 100 εκατομμύρια για να έρθει. Απίστευτη μετά. Είναι πιο βασικό ότι πιο παλιά θα πάω λίγο, όταν είχε δύο πολύ εξελίξιμους παίκτες, οι οποίοι δυστυχώς δεν μπορούσαν να πιάσουν τα φθηνά στάνταρα που έδωσαν, να φέραμε για τη μια την ΑΕΚ. Ο Πογκμπά και ο Μαρσιάλ ήταν Golden Boy και οι δύο. Σωστά. Να πάει αυτό το βραβείο και τελικά. Βέβαια, κάποιες εξαιρέσεις, κάποιες καλές σεζόν. Βέβαια, η καλύτερη του Πογκμπά ήταν τότε με τον Europa League και ήταν και στη Juventus το 2015, άντε και το 2016. Πότε είχε έρθει το 2016, είχε έρθει στη United. Ναι, ναι. Ωραία, το 2015 ήταν στη Juventus και στη United κάποια χρόνια που ήταν καλό. Και με τον Μουρίνιο πήραν το Europa League. Ο Μαρσιάλ. Του βάζω πιστεύω σε κάποια πράγματα. Θα έλεγα ότι και αυτό είναι στην κατηγορία που λέγαμε του Γκαρνάτσο, γιατί ουσιαστικά αυτοί οι παίχτες είναι πιο πολύ. Σας κάνω και τη χάρη, θα πω εγώ, που παίζω στην ομάδα σας, παρά ότι έρχομαι σε μια μεγάλη ομάδα να αποδείξω ότι αξίζω. Δεν το βλέπαν έτσι. Ακριβώς. Αυτό είναι το κακό και κάπως έτσι, όταν είσαι και μικρό σε ηλικία και θες να κάνεις μεγάλη πορεία, αν μπαίνεις με τέτοια νοοτροπία, μόνο κακό κάνεις στον εαυτό σου. Είναι ένα τεράστιο παράδειγμα σε κάτι που έχουμε ζητήσει την προηγούμενη εβδομάδα από τον Τρίφωνα. Όπου πολλοί πρωτοφενιστές του που βλέπουμε τώρα δίνουν παντελή έλλειψη σεβασμού και πειθαρχία στους προπονητές και τους λόγους τους. Από τους οποίους δεν πληρώνονται 1-2 ευρώ, παίρνουν πάρα πολλά λεφτά κάθε χρόνο. Και όχι τίποτα. Όταν δεν έχει σεβασμό στον ίδιο τον προπονητή, είναι σαν να μην έχει σεβασμό στον ίδιο στον εαυτό. Γιατί ουσιαστικά η ομάδα που βρίσκεσαι είσαι επιλογή του προπονητή. Δεν είναι ότι ήρθες εσύ και τους κάνεις χάρη να παίξεις σε μια ομάδα. Κάτι που είναι ακόμα πιο σκληρό και όχι σωστό, θα πω, όχι ανομωστό, είναι ότι το δείχνουν και προς τα έξω. Στα social media, στους αγώνες, με τις αντιδράσεις τους. Έτσι είναι και όχι τίποτα. Το μόνο που κάνουν είναι κακό στην ομάδα τους. Και πρώτα απ' όλα στον εαυτό τους και μετά στην ομάδα τους. Γιατί η ομάδα δεν μπορεί εύκολα να ξεπεράσει κάτι τέτοιο, ένα τέτοιο περιστατικό. Δώσε παράδειγμα τη Real που μια αλλαγή που έγινε στο παιχνίδι με Real Barcelona πριν 2 μήνες για την κατάσταση του Βινίσιους στον Αλόνσο. Έκανε την ομάδα να γνωρίσει τεράστια αγωνιστική καθίζηση και να έχει χάσει το πρωτάθλημα. Το Champions League να εντάξει ακόμα οριακά στην οκτάδα. Και πάνω που είχε δείξει ότι μπορεί να φτιάξει λίγο το κλίμα στην Real, γίνεται αυτό το περιστατικό από το Vinicius και πάλι υπάρχει προβληματισμό στην ομάδα. Και ακόμα δεν ξέρω αν έχει επιληθεί ακόμα το ζήτημα. Διάφορα ακούγονται. Οπότε... Άλλες στο μάτσο με τη Σεβίλη του Ματέα Αλμέιδα, από το πρώτο μέχρι το δευτερόλεπτο που ήταν στο γήπεδο, άκουσα πολλά σφαιρίγματα. Μετά αντέδρασε. Δικαίως θα πω εγώ, αν με ρωτάς το νόμο. Ναι, όντως, δηλαδή έχει να σκοράρει από τον Οκτώβριο, 4 Οκτωβρίου σε παιχνίδι με τη Villarreal. Εντάξει, εγώ δεν στέκομαι τόσο στο σκοράρισμα όσο στην συμπεριφορά του, εγώ θα πω. Είναι και αυτό. Γιατί πολύ κόσμο κανεί την απόδοσή του. Γιατί αν έβαζε σε κάθε μάτσο γκολ ή τώρα έκανε πράγματα, δεν θα ήταν τόσο. Μπορεί να πάει και το μέρο του οι οπαδοί. Γιατί καταρχά οι οπαδοί είναι ένα από τα αγαπημένα του παιδιά και όσο συγκεκριμένο παίκτη. Αν το οποίο δείχνει μια πολύ υπεροπτική στάση και μια άγνωστη για το επίπεδο τη Real και δεν ξέρουμε αν θα αποχωρήσει, θα βάλει μυαλό. Είναι και το Μουντιάλ μπροστά που αν θέλει αυτή τη φορά να κυνηγήσει τη μπάλα πρέπει να δείξει σταθερότητα και να κάνει νούμερα. Γιατί τέλο πάντων έχει χρήσει μπάλα, όχι να γίνει, αν δεν κάνει νούμερα δεν παίρνει. Βέβαια αυτό να πούμε το έχει αφήσει να διαρρέεται και από πιο πριν η σχέση του με τον Αλόνσο. Ναι. Χωρίς να βγαίνει να πει κάτι. Όχι, αυτό όλο έχει από το μάτι με τη Μπαρσελόνα, δεν υπήρχε κάτι πιο πριν. Εντάξει, σίγουρα. Οι άλλοι παίκτε είναι εναντίον του, παρόλα αυτά δεν φαίνεται κάτι τέτοιο. Μετά όλοι οι παίκτε που έχουν κάποιε ισοπαλίε για να είπαν ότι είμαστε το προπονητή μα και το δίνουν στο γήπεδο. Ακόμα και ο Βινίσιους το πρώτο που το έδειξε.
σε εμάς δεν είναι στη σκαλέτα μας, εντάξει, θα κάνουμε και ένα ελεύθερο θέμα. Ναι, εντάξει, γιατί όχι. Που και σε. Την επικαιρότητα μιλάμε. Που και σε Real Canalaves πριν 2 εβδομάδες. Ναι. Ο Βινίσιος έκανε μια assist στο Ροντρίγκο και μετά πέρασε εκτός αγωνιστικού χώρου. Ήταν καλός βέβαια σε αυτό το παιχνίδι. Πήγε στον Αλόνσο, είχαν ένα θερμό αναγκαλισμό. Του είπε βέβαια πάλι έκανε το παραπονάτι ότι μια φάση η οποία ενδεχομένως αμφισβητούμενη και ήταν πέναλτι υπέρ της Real του παίχτη δεν δόθηκε. Και του είπε ότι δεν το έδωσε επειδή είμαι εγώ. Λέει ο Αλόνσο το ξέρω, αλλά δεν έδωσε συνέχεια στο θέμα, διάσταση. Βλέπουμε πάνω και τώρα σύνταξη τύπου μετά το μάτι με τη Σεβίλη ότι όταν ερωτήθηκε για τα νιουχαρίσματα ο Αλόνσο, λέει ότι οι οπαδοί είναι αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις και δεν θέλησε να στήριξει τον παίκτη να πει κάτι συγκεκριμένο γι' αυτό. Παρ' όλα αυτά πρέπει να δούμε πώς θα πάει αυτό το θέμα. Γιατί αν η Real θέλει να θυμίσουμε ότι πέρσι είχε μια άθλια σεζόν, να τρώει 4 και 5 από την Μπαρσελόνα, όπως είχε φάει με την Ατλέτικο, να μην μπαίνει κάποιον μεγάλους τίτλους, φέτος πρέπει να πετύχει πράγματα. Πρέπει, αν θέλει να πιστέψει. Το θέμα είναι να είναι διατεθειμένοι και παίχτες όμως. Γιατί από ό,τι φαίνεται ο προπονητής, παρόλο όσα άκουσε το προηγούμενο διάστημα, συνέχισε να στηρίζει παίχτες. Όπως είπες, παράδειγμα ο Βινίσιους. Παρόλο ότι έβγαινε προς τα έξω ότι υπάρχουν προβλήματα μεταξύ τους, έπαιζαν. Ναι. Όσο για όχι τόσο όσο για τον Ροντρίγκο, ο οποίος μπορεί να έχει και ένα παραπάνω παράπονο. Για μένα. Χωρίς βέβαια να δείχνει κάτι προς τα έξω, έτσι. Σίγουρα. Ακριβώς αυτό θα έλεγα. Ότι παρόλο που δεν έπαιζε, έδειχνε σεβασμό στον προπονητή του. Και τώρα που έχει πάει είναι βασικός, έχει κάνει πράγματα. Έχει ρίξει πέναλτι, έχει βάλει γκολ. Είναι πάρα πολύ αποδοτικός. Και εκεί είναι που κάποιος θα απορρίσει. Βέβαια, εντάξει, σίγουρα είναι μεγάλο όνομα, αλλά γιατί ο Βινίσιους με τέτοια εικόνα και εκτός και εντός γηπέδου δεν παίρνει ένα μήνυμα από τον προπονητή του ότι ξέρεις κάτι, εγώ σε στηρίζω, αλλά βλέπω ότι εσύ όσο περνάει ο καιρός είσαι και χειρότερος και εντός και εκτός γηπέδου. Κάτσε λίγο στην άκρη. Αυτό είναι το θέμα. Το Βινίσιους το ξεκίνησε όλο αυτό επειδή και στα προηγούμενα παιχνίδια το μάτι του Μπαρσελόνα στο κλασικό του Οκτωβρίου. Επειδή όταν αλλαγή θέλει να παίζει όλα τα μάτια. Βέβαια, εντάξει, να σου πω, άμα έχει τόσες δυνάμεις. Εγώ θα πω, αν θες τη γνώμη μου, ότι έχουν περάσει μεγάλες μορφές από τη Real. Για μένα είναι το μεγαλύτερο κλαμπ στον κόσμο, καλός ή κακός. Οπότε ο Βινίσιους το μόνο που πρέπει να κάνει είναι να βάλει το κεφάλι κάτω και να πει ότι εγώ αυτή τη στιγμή δεν είμαι ούτε ο Ρονάλντο, ούτε ο Μπενσεμά, ούτε μην αρχίσω να λέω 20 ονόματα. Πρέπει να κάτσει να βάλει κάτω τον εαυτό του, με τον εαυτό του να μιλήσει στον καθρέφτη μπροστά και να πει: εγώ θέλω να είμαι μέλος της Real. Θέλω να με θυμούνται όλοι ότι χωρίς να μιλάω κατάφερα να φτάσω στο επίπεδο αυτών που προανέφερα. Που είναι πολύ δύσκολο. Αν νομίζω ότι τα έχει καταφέρει με αυτά που έχει κάνει. Εντάξει, δεν είναι και λίγα, αλλά αν θέλει να. Δεν είναι αυτά που έχουν κάνει άλλοι. Καλά, σίγουρα. Στο μόνο σίγουρο. Εντάξει, να έχει πάει πρωταθλήματα 3-4 που έχει πάει 3, να έχει πάει Champions League, κύπελα, να έχει πάει στους τελικούς. Σίγουρα, εντάξει, δεν είναι εύκολο, αλλά θέλω να σου πω ότι αν θέλει αυτό που γεννάει το κίνητρο στους παίκτες σε άλλα αυτά τα χρόνια και σε αυτούς και σε παλαιότερους είναι το κίνητρο για ακόμα περισσότερα. Αν αυτό έχει εκλείψει από μέσα του, χρόνο να αποχωρήσει. Αν όχι και θέλει να δείξει κάτι διαφορετικό στο 26, έχει το χρόνο μπροστά του, γιατί όπως είπαμε είναι και το Μουντιάλ το καλοκαίρι. Σίγουρα. Αλλά αναφέρομαι σε αυτό που είπες ότι ρε παιδάκι μου θέλει να παίζει συνέχεια βασικός. Δεν γίνεται αυτό. Όχι μόνο αυτό, να μην βγαίνει. Ναι, να μην βγαίνει. Πολύ επικίνδυνο ακόμα για τη φυσική του κατάσταση, έτσι. Αυτό, συγγνώμη, αλλά να το πει ένας Ρονάλντο, ένας Μέση, που να έχουν φτάσει στο απόγειο, δεν υπάρχει πιο ανώτερο επίπεδο, να συμφωνήσω να πω έχει κάθε δικαίωμα να το πει. Και ο Βινίσιους είναι ένας πάρα πολύ ποιοτικός παίκτης όταν θέλει να παίξει, εννοείται αυτό, αλλά δεν γίνεται με αυτή τη διαδρομή που έχει κάνει μέχρι τώρα να θεωρεί ότι έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Ναι, έχει φτάσει. Καλώς κακός, έχει όλα τα φώτα και είναι το κρίμα ότι έχει το ταλέντο να φτάσει μέχρι εκεί αν θέλει, αλλά δικεί τον εαυτό του ξεκάθαρα πράγματα. Εντάξει, θα δούμε τι θα γίνει στο θέμα. Σίγουρα. Εδώ θα μας ανασυζητάμε. Ωραίο ήταν γιατί είχε και επικαιρότητα. Ναι, εννοείται αυτό πάντα. Αυτό με βάση την επικαιρότητα και αν εντάξει, αποφασίζουμε για συγκεκριμένα θέματα που θέλουμε να θίξουμε. Βέβαια. Θα λέγαμε για μπασκετάκι, αλλά επειδή μου φαίνεται λίγο άτομο τώρα, έχουμε πει τόσα πράγματα. Έχουμε πει για ΑΕΚ, έχουμε πει για United, έχουμε πει για Aston Villa, ακόμα για Real είπαμε. Δεν έχουμε και τον ειδικό. Ναι. Πάμε τώρα στη Hapoel Tel Aviv. Νομίζω ότι είναι ένα ωραίο θέμα και θα το πούμε την επόμενη εβδομάδα από τον Τρίφωνα, τη δεύτερη εκπομπή του έτους. Οπότε να ευχηθούμε καλά Χριστούγεννα σε όλους. Καλά Χριστούγεννα, να περάσετε καλά. Όλοι... Να ευχηθώ και εγώ πολλά στον πατέρα μου που είχε γενέθλιά του σήμερα. Να το χαίρεσαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είναι γερός. Ελπίζω να περάσετε όλοι καλά με τις οικογένειές σας, με όποιους αγαπάτε. Και πάνω απ' όλα υγεία. Εννοείται αυτό. Φυσικά να είμαστε πάλι εδώ. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο επεισόδιο. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.